Έφυγες. Καλώς. Καλώς μαλάκα εσείς. Ναι. Ω, Νίκος, ο the best. Στο παρακαλώ, κάτσε ρε γάμο του μανάκι. Ο Νίκος ο Ψογλέντης. Α, χαμώ την μπάνα. Την μπάνα. Την μπαναλία σου ξεκολλιάρι που τον παίρνεις πίπα. Γαμημένε. Κάνε μια κολοτούμπα, άντε, να φας καμιά σαβούρα. Να φας καμιά σαβούρα, άντε. Να φας καμιά σαβούρα, μαλάκα, και βγάλουμε στο ίντερνετ, να γίνει διάσημο. Έλα, μανάρι μου, μην το σκέπτεσαι. Έλα, κούκλε μου. Ναι, πισινή. Πισινή. Πισ.